Καλώς ορίσατε σε ένα επεισόδιο της σειράς Unbottling, όπου θα δοκιμάσουμε και θα μιλήσουμε για ένα ultra premium προϊόν. Μείνετε μαζί μας για να δείτε αν θα είστε από τους πρώτους που θα δοκιμάσουν αυτή τη luxury tequila που σας έχουμε φέρει. Τώρα επιτρέψτε μας να σας γνωρίσουμε τις καλεσμένες για αυτό το επεισόδιο. Κυρίες και κύριοι, Cenote Blanco, Cenote Reposado και Cenote Añejo. Επειδή το να γνωρίζετε πολλά για την ελληνική αγορά ποτών είναι μια δύσκολη δουλειά και κάποιος πρέπει να την κάνει, αυτή τη φορά τα πράγματα είναι πολύ σοβαρά. Πρώτη εμφάνιση στην Ελλάδα και έχουμε την τιμή να σας την παρουσιάσουμε από το κανάλι Bar Academy TV, την Ultra Premium Tequila Cenote από 100% Agave Azul Tequiliana Weber ή αλλιώς μπλε αγάπη. Η έμπνευση έρχεται από την ομορφιά της Χερσονήσου Ιουκατάν και τα εντυπωσιακά αισθήματα υπογείων υδάτων που είναι μοναδικά σε αυτή την γεωγραφική περιοχή. Το κύριο χαρακτηριστικό της Cenote είναι το περίπλοκο προφίλ γεύσης και η ισορροπία στα αρώματα ψημένης αγάπης με κομψές νότες ξύλου. Ο Master Distiller της Cenote Tequila, Arturo Fuentes, έχει κάνει μοναδική δουλειά στην απόσταξη. Χρησιμοποιώντας αρτεζιανό νερό από το πηγάδι που βρίσκεται στο αποστακτήριο στη βάση του ηφαιστείου της Χαλίσκο, το νερό φιλτράρεται με αντίστροφη όσμωση και άνθρακα με ιόντα αργύρου για να δώσει το εξεζητημένο αποτέλεσμα που αναζητά η Cenote Tequila. Περί παλαίωσης, η Blanco ρημάζει 3 εβδομάδες σε αμερικάνικη υδρή, η Reposado 3 μήνες και η Añejo 1 χρόνο. Το τελικό αποτέλεσμα της Cenote αποτυπώνεται σε 3 εκδόσεις. Cenote Blanco, 100% αγάβη, άχρωμο και διαυγές προϊόν με 40% σε αλκοόλ. Cenote Reposado, 100% αγάβη, ανοιχτό χρυσό και διαυγές προϊόν με 40% σε αλκοόλ. Και Cenote Añejo, 100% αγάβη και χρυμπαρένιο και διαυγές προϊόν με 40% σε αλκοόλ. Εννοείται πως και τις 3 εκδόσεις τις περάσαμε από διεξοδικά τεστ στο Bar Academy Lab. Το μπουκάλι της Cenote, για όποια έκδοση κι αν μιλάμε, θα το βρείτε στα 700 ml. Είναι μια βαριά και καλοδουλεμένη κατασκευή που αυτό το καταλαβαίνει οποιοσδήποτε έρθει σε επαφή με το μπουκάλι. Η ετικέτα και η σφραγίδα είναι τοποθετημένες με το χέρι. Θα βρείτε ανάγλυφο το όνομα της εταιρείας στο πλάι σε όλες τις εκδόσεις. Το καπάκι της Reposado και της Blanco έχει το σύμβολο της Cenote, το οποίο μπορεί να είναι γνωστό σε όσους έχουν αναζητήσει την ιστορία των Μάγιας. Το καπάκι της Añejo έκδοσης είναι, όπως βλέπετε, ένα έργο τέχνης. Εάν παρατηρήσουμε λίγο καλύτερα την ετικέτα σε κάθε μπουκάλι, θα δούμε την εικόνα από τις υπόγειες πισίνες που είναι και η πηγή έμπνευσης για τους δημιουργούς, όπως και το νερό που χρησιμοποιείται στην παραγωγή της. Κατά την αξιολόγηση του προφίλ της έντασης που διαθέτουν οι Cenote σε χρώμα, σώμα, άρωμα, γεύση και επίγευση, βρίσκουμε πλούσια χαρακτηριστικά στη γεύση με έντονο το χαρακτηριστικό της ψημένης αγάπης και τελικάτες νότες ξύλου, αφήνοντας μια ευχάριστη και μακράς διάρκειας επίγευση. Στην πρόταση σερβιρίσματος συμφωνούμε με την μαμά εταιρεία. Είναι άψογες για χρήση ως αλκοολική βάση για να κάνουμε ένα άλμα αναβάθμισης σε οποιοδήποτε τεκίλα κόκτελ μας, αλλά και για τους λάτρεις των καλοδουλεμένων προϊόντων, εμείς την προτείνουμε σκέτη σε θερμοκρασία δωματίου 16 με 18 βαθμούς Κελσίου. Και με τη φράση θερμοκρασία δωματίου δεν εννοούμε ένα δωμάτιο στην Ελλάδα το καλοκαίρι. Η Cenote, λόγω του luxury χαρακτήρα της και της premium ποιότητάς της, δεν αναμένεται να βρίσκεται στο speed rail του επαγγελματία. Σίγουρα όμως αποτελεί μια εξαιρετική επιλογή που θα εντυπωσιάσει και θα ταξιδέψει τους φίλους ή τους πελάτες του. Είναι το πρώτο βήμα της Cenote και αναμένουμε να ανακαλύψουμε πώς θα κινηθεί στην ελληνική αγορά. Και θα σας αφήναμε έτσι, με την φαντασία της ψημένης αγάπης. 3 τυχεροί από εσάς θα κερδίσουν μια φιάλη από τη σειρά της Cenote, Cenote Blanco, Cenote Reposado και Cenote Añejo, ώστε να καταφέρουν να έρθουν σε επαφή εύκολα και γρήγορα με αυτό το luxury προϊόν που ήρθε στην ελληνική αγορά. Εάν μας βλέπετε από το Facebook, αντιδράστε στο βίντεο και αφήστε ένα σχόλιο. Εάν μας βλέπετε από το YouTube, κάντε subscribe στο κανάλι μας, πατήστε like στο βίντεο και αφήστε ένα σχόλιο. Θα μαζέψουμε όλες τις συμμετοχές και 3 από εσάς θα κερδίσουν μια φιάλη από τη σειρά της Cenote. Εμείς, στην Bar Academy, θέλουμε να σας υπενθυμίζουμε πάντα την υπεύθυνη κατανάλωση αλκοόλ. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο Unbottling του Bar Academy TV, υγεία και εξέλιξη.